Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα μιλήσουμε για το Πάσχα. Και πιο συγκεκριμένα θα δούμε το λεξιλόγιο που σχετίζεται με το Πάσχα και επίσης θα κάνουμε έναν διάλογο που θα μας βοηθήσει να μιλήσουμε για το θέμα αυτό. Ξεκινάμε λοιπόν! Ας αρχίσουμε με το λεξιλόγιο. Έχουμε τις εξής λέξεις. Η Ανάσταση, η Μεγάλη Εβδομάδα, η Μεγάλη Πέμπτη, η Μεγάλη Παρασκευή, το Μεγάλο Σάββατο, η Κυριακή του Πάσχα, ο Επιτάφιος, η Ανάσταση του Χριστού, το Πασχαλινό Αυγό, τα κόκκινα αυγά, το τσούγκρισμα των αυγών, η λαμπάδα, το φως της Ανάστασης, Χριστός Ανέστη, αληθώς Ανέστη, η μαγειρίτσα, το σούβλισμα αρνιού, το τσουρέκι, η εκκλησία, η θρησκευτική τελετή, το πασχαλινό τραπέζι και τα βεγγαλικά. Και τώρα ας δούμε τον διάλογο σχετικά με το Πάσχα. Γεια σου Μαρία, πώς πέρασε το Πάσχα φέτος? Γεια σου Κατερίνα, ήταν υπέροχα. Πήγα στο χωριό μου και ζήσαμε όλες τις παραδόσεις. Τι ωραία! Τι κάνατε τη Μεγάλη Εβδομάδα? Τη Μεγάλη Πέμπτη βάψαμε τα αυγά κόκκινα και ετοιμάσαμε τσουρέκια. Το βράδυ της Μεγάλης Παρασκευής πήγαμε στην εκκλησία για την περιφορά του Επιταφείου. Ωραία! Και το Μεγάλο Σάββατο? Το βράδυ πήγαμε στην Ανάσταση. Όλοι κρατούσαμε λαμπάδες και πήραμε το Άγιο Φως. Μόλις ο παπάς είπε «Χριστός Ανέστη», άρχισαν τα βεγγαλικά και το τσούγκρισμα των αυγών. Τέλεια! Και την Κυριακή του Πάσχα φάγατε αρνί? Ναι, ψήσαμε αρνί στη σούβλα και φάγαμε μαγειρίτσα το βράδυ του Μεγάλου Σαββάτου. Το πασχαλινό τραπέζι ήταν γεμάτο με νόστιμα φαγητά. Μου άνοιξες την όρεξη. Του χρόνου θα έρθω κι εγώ στο χωριό σου να γιορτάσουμε μαζί. Θα χαρώ πολύ. Το ελληνικό Πάσχα είναι μοναδικό. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Θέλω να σας ευχηθώ καλό Πάσχα και καλή Ανάσταση και να μου πείτε στα σχόλια πώς περάσατε εσείς το Πάσχα σας. Επίσης, μπορείτε να γίνετε μέλη του καναλιού μου για περισσότερα προνόμια. Σας εύχομαι μία υπέροχη εβδομάδα. Γεια σας!